Για να επουλωθεί σωστά ένα τραύμα, χρειάζεται να υπάρχει υγιής νέος ιστός, το κατάλληλο περιβάλλον γύρω από την πληγή και αρκετοί φυσικοί παράγοντες που βοηθούν την ανάπτυξη του δέρματος. Η επιθυλιοποίηση εξαρτάται από τους αυξητικούς παράγοντες που συσσωρεύονται στο εξίδρωμα. Οι αυξητικοί παράγοντες βοηθούν τα κύτταρα της επιδερμίδας να πολλαπλασιάζονται και να κινούνται, ώστε να καλύψουν σταδιακά το τραύμα. Όταν το επίθεμα απορροφά τα υγρά του τραύματος, αυξάνεται η συγκέντρωση των ουσιών που βοηθούν την επούλωση μέσα στο νέο ιστό που σχηματίζεται. Οι αυξητικοί παράγοντες συγκεντρώνονται στην επιφάνεια του τζέλ, εκεί όπου το υλικό παραμένει ενυδατωμένο και βοηθά την επούλωση. Μπορεί το HydroTac να βοηθήσει την επιθυλιοποίηση, δηλαδή τη φυσική ανανέωση του δέρματος. Ένα υγρό περιβάλλον τραύματος είναι απαραίτητο για την ταχεία επούλωση, όπως και οι αυξητικοί παράγοντες. Το HydroTac ρυθμίζει ενεργά την υγρασία του τραύματος, διατηρώντας τις ιδανικές συνθήκες για να επουλωθεί σωστά και πιο γρήγορα.